Wake up! And turn the radio on! Κάθε πρωί, 7 με 10, καυτό Breakfast FM με τον Μιχάλη. Μια έρευνα εδώ, διαβάζω, μόλις τώρα ήρθε, που ανατρέπει τα όσα πιστεύουμε δημοσίευση η Eurostat. Τι έγινε? Για πες. Σύμφωνα με αυτήν, η Ελλάδα δεν είναι τελικά η πρώτη χώρα στην κατηγορία hotel mama. Δηλαδή, στις ηλικίες που οι άνδρες εξακολουθούν ακόμα να μένουν με τους γονείς τους. Μάλιστα. Εσύ είσαι ανάποδο. Εσύ μένεις μόνος, αλλά έχεις φέρει τη μάνα σου μαζί. Ήταν ανάποδο. Δεν ξέρω με εσάς τι έχει συμβεί. Ούτε εγώ ξέρω, Μιχάλη. Το ρεκόρ παραμονή στο hotel mama έχουν οι νέοι Κροάτες που μένουν με τους γονείς τους σχεδόν ως τα 34 τους χρόνια. Τι? Η Σλοβακία, η Μάλτα και η Ιταλία ακολουθούν πολύ κοντά. Στην Ισπανία αλλά και στην Ελλάδα, σύμφωνα με στοιχεία, οι νέοι άνθρωποι μένουν στο οικογενειακό του σπίτι μέχρι τα 30 τους. Μέχρι τα 30, εντάξει. Α, μάλιστα. Okay. Ο πρώτος παράγοντας είναι οι οικονομικές δυσκολίες που συναντούν, σωστό. Ο δεύτερος παράγοντας είναι η δυναμία ένταξής τους στην απαιτητική αγορά εργασίας. Το ίδιο είναι αυτό. Έτσι. Γιατί δεν εντάσσεσαι. Έλα, δεν εντάσσομαι καλά και έχω οικονομικές δυσκολίες. Για αυτούς λοιπόν. Ωραία, δεν μεταδίδω άλλο. Είναι έκτακτο και με πανικό. Βεβαίως και είναι έκτακτο με πανικό. Μιχάλη μου, Αμερικανός τουρίστας στη Μύκονο πλήρωσε 836 ευρώ για καλαμαράκια και μπύρες. Εντάξει. Παιδιά, πόσα καλαμάρια. Για κάνω λίγο. Εγώ θα σου πω, λοιπόν, πήρε 6 μερίδες καλαμάρι, λέει εδώ πέρα. Μάλιστα. 591 ευρώ. Έλα, ρε, τους κλέψανε. Εντάξει, Μιχάλη μου, ελεύθερη αγορά είναι. Τι? Ελεύθερη αγορά είναι. Ρε Καραγκιόζη, στην ελεύθερη αγορά οι τιμές πέφτουν, δεν ανεβαίνουν. Εδώ είναι ελεύθερη ληστεία αυτό. Να σου πω, αφήσουμε τα ελληνικά. Η ελεύθερη αγορά. Μισό λεπτάκι. Κινεί, κατά 99% κινεί το πράγμα προς τα κάτω. Γιατί αν είναι ελεύθερη αγορά. Ναι. Και ο καθένας κάνει ό,τι γουστάρει. Και συνεννοηθούν όλοι να ανεβάσουν τις τιμές, αυτό είναι καρτέλ. Αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Ναι, Μιχάλη μου, μισό λεπτάκι. Η ελεύθερη αγορά ρίχνει τις τιμές. Θέλω να σου πω κάτι. Βάρεσα κουδούνι χρηματιστηρίου τις προάλλες. Είμαι σοβαρός παράγων. Θέλω να είσαι ήρεμος παράγων. Θέλω να είσαι ήρεμος. Για λέγει. Πόσα πήρε, κάτσε, πόσα πάρει εκεί αυτός. Ναι, 6 μερίδες καλαμάρι, 591 ευρώ. Ωραία. Το ακούω. Είχε την παρέα του, ήθελε ο καθένας να πάρει καλαμαράκι. Καλαμαράκια. Πήρε, τα καλαμαράκια να μην τα συνοδέψει με κάτι. Τι πήρε. Τι πήρε. Τρεις σαλάτες. Τρεις Caesar chicken. Δεν πάει ρε ηλίθιε, πες του καλαμαράκια με. Αυτά ήθελε ο άνθρωπος με kitchen, με chicken μέσα. Πόσα πλήρωσε γι' αυτά. 59 ευρώ και 40 λεπτά. Καλά του κάνανε, δεν ξέρει να φάει. Αυτά, Μιχάλη μου, με τι να τα συνοδέψει ο άνθρωπος. Με νερά, μπύρες, πήρε και ένα χυμό ντομέιτο. Γιατί? Χυμό ή τι ήθελε, χυμό. Πες μου τον ηλίθιο ότι πήγε και έριξε ντομάτο τζους πάνω στα καλαμαράκια. Όχι, δεν το έριξε. Το Μπρούκλιν, προς τα πού τον Μπρούκλιν. Από εκεί. Ένα. Άλλο. Μαζί με αυτά να μην πήγε και μπύρα. Ήπηκε και 6 μπύρες ο άνθρωπος. Πόσο κάνει η μπύρα? Πόσα πλήρωσε? Για τις μπύρες. 150 ευρώ οι 6 μπύρες. Πόσο κάνει? Λέτε ρε παιδιά, τόσο πολύ. 6, 2, 6, 12, 3, 6, 18, 25 ευρώ η μπύρα. Εντάξει. Ξέρω εγώ ποιος τα έχει κάνει αυτά. Ξέρω, αλλά δεν λέω. Εσύ τα έχεις κάνει. Γιατί? Εσύ τα έχεις κάνει. Γιατί πας εκεί πέρα τρως στα γκράντε και στις παραλίες και λες φτηνά είναι. Φτηνά είναι τα 300 ευρώ. Φτηνά είναι, φέρτε μου κι άλλα. Εσύ φταίς. Έχει ένα δίκιο τώρα το παιδί. Τα λες και να τελειώσω με δύο νερά που πλήρωσε ο άνθρωπος. 17 ευρώ και 80 λεπτά. Το ένα ή και τα δύο? Και τα δύο. Φτηνά είναι. Μύκονος αξεπέραστη. Πλησιάστε παρακαλώ. Θέλεις να δουλέψεις για την Βασίλισσα Ελισάβετ? Είσαι καλός στα social media, στο Twitter, στο Instagram ή στο Facebook? Νάτα. Αναζητάει Μιχάλη μου έναν άνθρωπο για αυτό. Βεβαίως. Οι αιτήσεις μπορούμε να στείλουμε μέχρι 26 Μαΐου, δηλαδή αυτή την Κυριακή. Θα δουλέψεις όμως προσωπικά για την Ελισάβετ? Προσωπικά, προσωπικά. Δηλαδή για το Instagram. Για πόσο καιρό θα δουλέψεις ακόμα δεν ξέρω. Είναι 90 τόσο. Ναι, σιγά σιγά. Συγγνώμη. Μεγαλειοτάτη. Η Δούρου χτύπησε πεντάωρο στα social media. Δούλεψε και αυτή λίγο. Λοιπόν. Η Ντάρα του Ρόβνικ. Τι είναι αυτό? Η Ντάρα του Ρόβνικ, Μιχάλη μου, είναι ελεύθερη. Η Ντάρια. Μάλιστα. Η Ντάρια. Α, η Ντάρια του Survivor, καλέ. Δεν την ξέρω. Ούτε εγώ θυμάμαι ποιο Survivor ήταν. Εγώ ξέρω Ντάρι Ντάρι στο γυαλό πετούνι γλάρι. Καιρό είναι ρυθμισμένο σωστά, μην με εκνευρίσετε εδώ πέρα. Όχι, όχι, όχι. Εγώ θα τραβήξω ευθεία. Τραβήξει ευθεία, ναι, ναι. Δηλαδή, παιδί μου, ναι. Σου λέω, συγγνώμη κύριε, πώ πάνε στο νοσοκομείο? Λέει, τη βλέπει εκείνη τη στροφή. Εσύ μη στρίψει. Έχει πάει στο νοσοκομείο στάνταρ. Τέλεια. Έτσι, πολύ παρακαλώ. Ωραία. Τι σημαίνει, πήγε ένα παππού στο οικία, του ζαλίστηκε και λέει: λέει, παιδιά, φέρτε μια καρέκλα στον παππού, μέχρι να τη συναρμολογήσουνε. Ωραία. Ωραία εκπομπή. Έλα. That's for sure.
Έπρεπε να είχα μείνει εχθές το βράδυ μαζί σου, αντί να βγω έξω να βρω μπελάδες που απλά είναι μπελάδες. Εύχομαι να μπορούσα να σε αφήσω να αγαπήσεις. Εύχομαι να σε μπορούσα να σε αφήσω να με αγαπήσεις. Δεν αλλάζει το ρήμα λίγο. Εύχομαι να μπορούσα να σε αφήσω να με αγαπήσεις. Ντροπή και έσχος αυτή η εκπομπή. Γιατί? Μήπως είναι το Let You Love Me? Βεβαίως. Μπράβο στη Γεωργία. Κάθε πρωί 7 με 10 καυτό Breakfast FM με τον Μιχάλη. Στον 95,2 Athens DJ.